Πήρα δύο μηνύματα που φτιάξανε πραγματικά τη διάθεσή μας από τον καθηγητή, τον κύριο Μητρόπουλο. Καλημέρα σας, κύριε Μητρόπουλε. Τι κάνετε? Καλημέρα, κυρία Δουργεράκη. Καλημέρα στους ακροατές και ακροάτριες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Είναι δύο μηνύματα τα οποία σαφέστατα δεν προκαλούν χαρά, θυμηδία ή οτιδήποτε άλλο προκαλούν. Αλλά είπε ότι θα σας έβρισκα κάπου στη συνέχεια για να δώσετε εσείς ο ίδιος τις πληροφορίες στον κόσμο που σας ακούει. Η μία είδηση που μου στείλατε έλεγε, το ένα μήνυμα που μου στείλετε ήταν για το ισόβιο χαράτσι σε κύριες επικουρικές συντάξεις που θα πληρώνουν οι συνταξιούχοι και οι κληρονόμητος. Πριν πάω στο δεύτερο μήνυμα, μπορείτε να μείνετε σε αυτό και να μας πείτε τι σημαίνει για τους συνταξιούχους και τους κληρονόμους τους? Είχε επιβληθεί από την κυβέρνηση του Γεωργίου Παπανδρέου και από τον υπουργό τον κύριο Ρομπέρδο το 10 η πιο βάρβαρη περικοπή σε βάρος όλων των συντάξεων. Το λέω αυτό γιατί το δίδυμο αυτό είναι και κυριαρχή και αντιμάχεται ποιο θα εκπροσωπήσει τώρα το ΠΑΣΟΚ. Είχε επιβληθεί μία περικοπή στις κύριες συντάξεις το 10 και μία περικοπή μεγάλη στις επικουρικές συντάξεις. Αυτή η περικοπή από την ορομέλεια του ανωτάτου δημοσιονομικού δικαστηρίου του ελεγκτικού με αποφάσει τρεις της ορομιλίας είχε κριθεί αντισυνταγματική. Και είχε πει ότι δεν πρέπει να πληρώνουν στις κύριες και επικουρικές οι συνταξιούχοι και οι κληρονόμοι τους αυτό το χαράτσι που είναι περίπου ένα δις θα παίρνουν από τους συνταξιούχους κάθε έτος. Ένα δις. Ήρθε τώρα το ίδιο το Συμβούλιο Επικρατείας για το ίδιο θέμα, την ίδια περικοπή, τον ίδιο νόμο, τους ίδιους συνταξίους να πει ότι το ένα δις κατ' έτος θα πρέπει να το παίρνουμε από τους συνταξίους ή τους πληρώμους για την βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος. Αυτή λέγεται εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων. Άρα λοιπόν το ίδιο δικαστήριο ακύρωσε τις τρεις προηγούμενες αποφάσεις που επικυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, είχα πει το ίδιο δικαστήριο ότι είναι αντισυνταγματικές περικοπές και τώρα με αίτηση της σημερινής κυβέρνησης είπε ότι είναι συνταγματικές περικοπές και πρέπει να περικοπούν οι συντάξεις των συνταξιούχων. Αυτό εξηγώ τώρα. Και έτσι, τι να πούμε, δεν υπάρχει προηγούμενο το ίδιο δικαστήριο, οι ίδιοι δικαστές για την ίδια περικοπή, τον ίδιο νόμο, να λένε την προηγούμενη κυβέρνηση ότι είναι αντισυνταγματικές οι περικοπές και τώρα να λέει είναι καλώς γίνονται, είναι συνταγματικές. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, η εισφορά αλληλεγγύης και για τις κύριες και χαράτσι, ισόβιο χαράτσι και για τις επικουρικές? Βεβαίως είναι για τις συντάξεις που είναι πάνω από 1.400 ευρώ μεικτά οι κύριες. Το χαράτσι είναι από 4 έως και 14%. Ωραία. Δηλαδή κάποιοι πληρώνουν 500 ευρώ το μήνα αυτό το χαράτσι. Ναι. Και για τις επικουρικές, για όλες οι που είναι πάνω από 300 ευρώ μεικτά, το χαράτσι είναι μηνιαίο κάθε μήνα. Δηλαδή κάποιοι χαρούν από αυτό 6 και 7 χιλιάδες το χρόνο. Μιλάμε οι υψηλοσυνταξιούχοι τόσο μεγάλο, είναι, γι' αυτό το λέμε χαράτσι. Και στις επικουρικές είναι από 2 έως 10%. Κάποιος που έχει κύρια και επικουρική, κύρια στα 1.600 ευρώ και επικουρική στα 300 ευρώ, χάνει κατ' έτος 5.000. Μάλιστα. Δεν έχω τι να πω. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα δώρα συντάξεων, συνταξιούχων του δημοσίου, σωμάτων ασφαλείας, τι έχει το γίνει? Το ίδιο και σωμάτων ασφαλείας. 500. Α, και σωμάτων ασφαλείας. Και σωμάτων ασφαλείας. Ναι. Το ίδιο δικαστήριο που είχε πει ότι είναι αντισυνταγματική κατάργηση των δώρων, το ίδιο πράγμα ήρθε και είπε ότι πρέπει να καταργηθούν εφόρου ζωή στα δώρα των συνταξιούχων, δημοσίων υπαλλήλων και των σωμάτων ασφαλείας. Δηλαδή ανατρέπει και δικές του αποφάσεις. Δεν ξέρω τι να πω. Το 19 είχε ληφθεί η απόφαση. Πρόεδρος ήταν η σημερινή πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ναι, από ό,τι βλέπω. Αυτό είναι για το ιδιωτικό τομέα που το ίδιο είχε κάνει η κυρία Σακελαροπούλου τότε που είχε ανατρέψει τις κερδισμένες αποφάσεις
και είχε πει καλώς να γίνουν οι περικοπές. Λίγους μήνες πριν γίνει πρόεδρος είχε νομιμοποιήσει όλες τις περικοπές σε βάρος των συνταξιού. Μάλιστα. Για αυτό το θέμα δηλαδή των δώρων συντάξεων συνταξιούχων δημοσίου και σωμάτων ασφαλείας είχαμε και προσφυγές στα δικαστήρια να φανταστώ και δεν ξέρω ο αριθμός των ανθρώπων αυτών. Είχαμε μαζικές προσφυγές, οι δικοί σας συνάδελφοι τις αναβιβάζουν τις προσφυγές σε 300.000. Δηλαδή ο κόσμος ξοδεύτηκε διότι είδε ότι το δικαστήριο με την προηγούμενη απόφαση είχε δικαιώσει και πήγανε να πάρουν όλα τα αναδρομικά τους. Και τώρα ήρθε το δικαστήριο, όπως και η κυρία Σεκελοβούρου όταν ήταν πρόεδρος Συμβουλίου Επικρατείας ανέτρεψε τις θετικές υπέρ των συνταξιούχων αποφάσεις και τις έκανε αρνητικές. Τώρα και το άλλο δικαστήριο, το ελεκτικό που αποφαίνεται μόνο επί δημοσίων υπαλλήλων, συνταξιούχων και των σωμάτων ασφαλείας, το ελεκτικό συνέδριο αποφαίνεται για θέματα συνταξιούχων, δημοσίων υπαλλήλων και σωμάτων ασφαλείας, ακύρωσε τις δικές του τρεις αποφάσεις και είπε ότι να μην μπαίνουν ποτέ δώρα πια στο διηνεκές οι υπάλληλοι, οι συνταξιούχοι και να μην μπαίνουν και γίνονται περικοπές στην εισφορά λεγής. Είναι πρωτόγνωρα πράγματα για σύγχρονο κοινοβουλευτικό κράτος της σύγχρονης Ευρώπης, κυρία Δουλγερά. Τώρα τι να πω για την ανεργία, γιατί σχολιάζεται για άλλη μια φορά τα στοιχεία που δίδονται στην δημοσιότητα, αυτά τα οποία λέει ο ΑΕΔ, αυτά τα οποία λέει η Ελστάτ, αλλά είναι μόνιμος αυτός ο βραχνάς με τις διαφορές. Οι αριθμοί βέβαια είναι άλλο και οι άνθρωποι είναι άλλοι. Όπως είδατε, τα στοιχεία αυτά που είναι του Υπουργείου Εργασίας, κανένα συναδελφό σας και συναδελφός μου δεν τα επικαλείται, αλλά επικαλούνται τα μικρότερα στοιχεία της Ελστάτ. Εμείς αναδεικνύουμε και το ένα και το άλλο. Προχθές που βγήκαν τα στοιχεία της ανεργίας από την ελληνική σχετική υπηρεσία, είπαμε η Ελστάτ βρήκε 13,9. Πεσμένη την ανεργία κατά 7 μονάδες. Σήμερα που βγήκανε τα στοιχεία του ΑΕΔ είναι 7 μονάδες πάνω. Κανένα μέσο δεν τα έχει, κανένας συναδελφός σας και συναδελφός μου, τους δικούς με τι όμοι, όχι τους δικούς σας, κανένας δεν λέει τα στοιχεία του ΑΕΔ. Αλλά λέει, είπαν όλοι τα στοιχεία που είναι ευνοϊκά για την κυβέρνηση, τα στοιχεία της ελληνικής αντικής υπηρεσίας. Αν δείτε σήμερα εφημερίδες, την είδηση αυτή που σχολιάζουμε στην εξαιρετική σας εκπομπή, δεν την αναφέρει κανένα μέσο ότι δηλαδή επιμένει ο ΑΕΔ ότι η ανεργία είναι κοντά στο 1 εκατομμύριο. Αλλά προχθές είχαν και πρωτοσέλιδα τα στοιχεία της Ελστάτ ότι είναι στις 550.000. Αυτό που μετράει κύριε καθηγητά είναι αυτά τα στοιχεία που βλέπουν για άλλη μια φορά το φως της δημοσιότητας από την Eurostat σε ό,τι έχει να κάνει με τη φτώχεια και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Είναι στα όρια της. Έτσι, ακριβώς. Και αυτή είναι η πραγματικότητά μας. Αυτό που λέτε. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητά μας. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ καλημέρα σας. Καλημέρα. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ.